Η Anima Menu είναι μια ιδανική λύση για όσους επιθυμούν μια αξιόπιστη και σταθερή εφαρμογή για διαχείριση χώρων μαζικής εστίασης, όπως εστιατόρια, delivery, καφέ μπαρ κλπ. Αφού διαχειρίζεται τραπέζια, ασύρματη παραγγελιοληψία, delivery ή πακέτο και λιανική πώληση ή takeaway. Επίσης, διαθέτει μια φόρμα που μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν απλή ταμιακή μηχανή. Διαχείριση delivery. Ο πελάτης, όταν καλεί για μια παραγγελία, θεωρεί πλέον αυτονόητο ότι υπάρχει αναγνώριση κλήσης και περιμένει να εξυπηρετηθεί άμεσα, χωρίς να χρειάζεται κάθε φορά να αναφέρει τα στοιχεία του. Όταν λοιπόν η Anima Menu λάβει μια τηλεφωνική κλήση και ο πελάτης δεν έχει καταχωρηθεί, εμφανίζεται το τηλέφωνό του και με έναν απλό τρόπο συμπληρώνουμε τα στοιχεία του. Αν ο πελάτης είναι ήδη καταχωρημένος, εμφανίζεται η φόρμα με τα πλήρη στοιχεία του, όπου εκτός από τα βασικά στοιχεία του, εμφανίζεται ο συνολικός τζίρος που έχει κάνει, το σύνολο των κινήσεων, οι τελευταίες παραγγελίες, ακόμα και οι προτιμήσεις του. Μπορούμε επίσης να δούμε τον χάρτη με τη διεύθυνση του πελάτη, ενώ εμφανίζεται εμφανές μήνυμα όταν γιορτάζει. Στην περίπτωση αυτή, έχουμε τη δυνατότητα, βλέποντας τον τζίρο του, να του κάνουμε δώρο ένα αγαπημένο του είδος, μια κίνηση που θα εντυπωσιάσει τον πελάτη. Τέλος, η εφαρμογή μπορεί να διαχειριστεί και πόντους, πολλαπλές διευθύνσεις και τηλέφωνα, όπως επίσης εκτυπώσιμες και μη παρατηρήσεις. Στη συνέχεια, ο χρήστης με πολύ απλό τρόπο μέσω της οθόνης αφής επιλέγει τα είδη της παραγγελίας. Σε κάθε είδος μπορούμε εύκολα να επιλέξουμε προσθήκες ή χωρίς, αλλά και κάποιες ιδιαιτερότητες όπως πολύ ψημένο και άλλα. Μία ακόμη ευκολία που μας παρέχει η φόρμα είναι ότι μας δίνει το σύνολο της τιμής της παραγγελίας, κάτι που αρκετές φορές ζητά ο πελάτης. Μετά το πέρας της παραγγελίας, αυτά αποστέλλονται στο κεντρικό θερμικό εκτυπωτή με ένα συγκεντρωτικό δελτίο παραγγελίας, ενώ παράλληλα εκτυπώνονται και τα παρασκευαστήρια, μπαρ, ψισταριά κλπ. Ένα σημαντικό πλεονέκτημα είναι η εκτύπωση του χάρτη της διεύθυνσης του πελάτη στο δελτίο παραγγελίας. Η εκτέλεση μιας παραγγελίας, η διαδικασία δηλαδή που θα παραλάβει ο διανομέας στο πακέτο, επιταχύνεται αφάνταστα με τη χρήση ενός ηριακού barcode scanner. Έτσι, χωρίς ο χρήστης να χρειάζεται να επιλέξει ο ίδιος το διανομέα και την παραγγελία, ο διανομέας παραλαμβάνοντας το δελτίο παραγγελίας, σκανάρει το barcode που περιέχεται σε αυτήν και σκανάροντας και ένα καρτελάκι με τον κωδικό του, εκτελείται αυτόματα η διαδικασία που αναφέραμε, χωρίς να δεσμεύσουμε το πώς. Τέλος, με τη βοήθεια ενός φορολογικού μηχανισμού ή ταμιακής μηχανής, επιλεκτικά εκτυπώνεται η απόδειξη λιανικής για να την παραλάβει ο διανομέας. Ο κύκλος μιας παραγγελίας δεν τελειώνει με την εκτέλεσή της, αλλά με την επιστροφή του διανομέα. Μπορούμε έτσι να ελέγξουμε το χρόνο που έκανε ο διανομέας για να παραδώσει τα πακέτα, αλλά και να δούμε και τη θέση που βρίσκεται τη δεδομένη χρονική στιγμή, εάν έχει ενεργοποιηθεί στο κινητό του η εφαρμογή εντοπισμού. Σούπερ δυνατότητες! Η Anima Menu παρέχει δυνατότητες στη λειτουργία του delivery που πραγματικά εντυπωσιάζουν. Αναγνώριση κλήσης από κινητά με Android. Η εφαρμογή μπορεί να διαχειριστεί τα παλιά NetMode του ΟΤΕ, τηλεφωνικά κέντρα, απλές γραμμές PSTN, αλλά και γραμμές ISDN με τη βοήθεια αντίστοιχου modem. Παρέχει όμως και τη δυνατότητα της αναγνώρισης κλήσης από οποιοδήποτε κινητό με Android. Μέσω μιας εφαρμογής που τρέχει στη συσκευή, όταν καλέσει ένας πελάτης, εμφανίζονται στον υπολογιστή τα στοιχεία του σαν να έγινε η κλήση σε σταθερό τηλέφωνο. Ενεργοποίηση GPS για τον έλεγχο του διανομέα. Μια σημαντική δυνατότητα που μας παρέχεται είναι ο συνεχής έλεγχος της θέσης του διανομέα όταν παραδίδει τις παραγγελίες. Με τη βοήθεια ενός κινητού τηλεφώνου με Android, η εφαρμογή στέλνει σε τακτά χρονικά διαστήματα τη θέση του διανομέα. Μπορείτε έτσι να γνωρίζετε πού βρίσκεται ο διανομέας βλέποντας την τρέχουσα θέση μέσα από την Anima Menu, αλλά και να ανατρέξετε σε προηγούμενο χρόνο για να ελέγξετε τη διαδρομή του. Γνωρίζοντας την πραγματική διαδρομή ενός διανομέα, η εφαρμογή παρέχει και τα πραγματικά χιλιόμετρα που έχει διανύσει σε συγκεκριμένη περίοδο. Ηλεκτρονικές παραγγελίες μέσω ίντερνετ. Με το πάτημα ενός πλήκτρου δημιουργείται αυτόματα ηλεκτρονικό κατάστημα, το οποίο φιλοξενείται στο e-delivery portal www.eanimamenu.gr και επικοινωνεί με την εφαρμογή Anima Menu.
Οι χρήστες που θα συνδεθούν στο ηλεκτρονικό κατάστημα θα μπορούν να επιλέξουν ό,τι θελήσουν και η τελική παραγγελία θα εκτυπωθεί αυτόματα στον εκτυπωτή κουζίνας χωρίς άλλη παρέμβαση. Το ηλεκτρονικό κατάστημα που δημιουργείται παρέχει δυνατότητα εγγραφής πελατών, δυναμικό κατάλογο των προϊόντων με φωτογραφίες, προσφορές προϊόντων και άλλα. Ένα από τα πλεονεκτήματα του e-Delivery Portal είναι η ύπαρξη ενός application όπου οι χρήστες του site μπορούν να το κατεβάσουν από το ειδικό εικονίδιο που εμφανίζεται σε αυτό ή αυτόνομα από το Play Store, κάνοντας πολύ εύκολα τις παραγγελίες από το κινητό τους τηλέφωνο. Διαχείριση τραπεζιών. Η Anima Menu παρέχει πλήθος δυνατοτήτων για τη διαχείριση των τραπεζιών. Με τη βοήθεια ενός ειδικού εργαλείου μπορούμε να σχεδιάσουμε το πλάνο των τραπεζιών, όπως ακριβώς είναι η διάταξη των τραπεζιών στις διάφορες αίθουσες, να ορίσουμε πόστα σερβιτόρων και άλλα. Η διαχείριση μιας παραγγελίας είναι το ίδιο απλή όπως και στο delivery, ενώ μπορούμε να κάνουμε μερική ή ολική μεταφορά τραπεζιών, κεράσματα, μερικές ή ολική εξόφληση, ενώ κάθε τραπέζι έχει διαφορετικό χρωματισμό σύμφωνα με την κατάστασή του. Αν διαθέτουμε και φορολογικό μηχανισμό, το δελτίο παραγγελίας μπορεί να λάβει σήμανση και να έχει τη μορφή της προσωρινής απόδειξης. Ασύρματη παραγγελιοληψία. Μία από τις πιο σπουδαίες δυνατότητες της εφαρμογής είναι η χρήση της ασύρματης παραγγελιοληψίας. Με τη βοήθεια μιας μικρής φορητής συσκευής PDA ή tablet με λειτουργικό Android, ακόμα και από το κινητό iPhone, ο σερβιτόρος με απλό τρόπο καταχωρεί τις παραγγελίες ενός ή περισσότερων τραπεζιών. Στη συνέχεια, μέσω ασύρματου δικτύου, στέλνεται αυτόματα η παραγγελία στον εκτυπωτή της κουζίνας και στα παρασκευαστήρια, χωρίς να χρειαστεί να φύγει από τα τραπέζια. Φυσικά και η εξόφληση των τραπεζιών γίνεται με τον ίδιο απλό τρόπο. Με άλλα λόγια, ό,τι μπορεί να κάνει με την εφαρμογή Front Office, μπορεί να κάνει και με την ασύρματη συσκευή. Η επικοινωνία των τερματικών επιτυγχάνεται μέσω του Anima Menu Server, οπότε μπορείτε να χρησιμοποιήσετε απεριόριστα τερματικά χωρίς να χρεωθείτε τις άδειες χρήσης της εφαρμογής που τρέχουν σε αυτά. Μία από τις πολύ σημαντικές δυνατότητες της εφαρμογής είναι η εκτύπωση της απόδειξης σε φορητό εκτυπωτή που διαθέτει ο σερβιτόρος μέσω Bluetooth. Η απόδειξη λαμβάνει σήμανση από το φορολογικό μηχανισμό και καταχωρείται στον κεντρικό υπολογιστή. Μία ακόμα σημαντική δυνατότητα της εφαρμογής είναι η τοπική καταχώρηση των παραγγελιών στη συσκευή σε περιπτώσεις που δεν υπάρχει ασύρματο δίκτυο και η μετέπειτα μαζική τους αποστολή. Εμπορική εφαρμογή. Η Anima Menu περιέχει την εμπορική εφαρμογή Anima.net Standard Edition, όπου ο υπεύθυνος της επιχείρησης θα δημιουργήσει τα τραπέζια, θα καταχωρήσει τις πρώτες ύλες, αλλά και τα πιάτα ή είδη που αυτά συνθέτουν, τους προμηθευτές, τους σερβιτόρους, θα καταχωρήσει τα τιμολόγια αγορών κλπ. Στη συνέχεια, από την ίδια την εφαρμογή μπορεί να λαμβάνει πληθώρα πληροφοριών, όπως το συνολικό τζίρο, το τζίρο ανά σερβιτόρο ή τραπέζι, το κλείσιμο ημέρα, το ταμείο ζήτα, τη γενική εικόνα της επιχείρησης όπως η βιωσιμότητά της, ποιο πιάτο προτιμάτε περισσότερο, αλλά και άλλες σπουδαίες πληροφορίες όπως το απόθεμα των πρώτων υλών ή τι πρώτη ύλη χρειαζόμαστε για συγκεκριμένα πιάτα, αλλά και να προτείνει προμηθευτές. Έτσι, έχουμε πλήρη έλεγχο και πληροφορία για το τι συμβαίνει στην επιχείρηση, όπως τα έσοδα ή τα έξοδα, τις ποσότητες των πρώτων υλών που έχουν καταναλωθεί ή αυτές που πρέπει να προμηθευτούμε για συγκεκριμένα πιάτα.